βρισκόμαστε σε κάποια διαδρομή της Βόρειας Εύβοιας, οδηγώντας στα 12-10 ένα ραλί 1300. Το αυτοκίνητο είναι απίστευτο, μπροστά μας βλέπουμε ένα οχταβάλβιδο. Οδήγα! Λοιπόν, τώρα τι θέλω να πούμε για την συμπεριφορά του αυτοκινήτου. Μισό λεπτό να πετάξω ψυκλά. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή βλέπουμε τη στροφή. Αφήνουμε λίγο, σημαδεύουμε, πατάμε και στρίψαμε, τελείωσε. Αυτό είναι. Όταν ένας μικρός Γάλλος μπορεί να θέσει τόσο γρήγορα βενζίνα. Πρέπει να σταματήσουμε. Πάμε εμείς εδώ. Ναι. Βάτανε, για να δούμε λίγο πλάνο best motoring. Να δω λίγο left foot braking. Έτσι, μπράβο. Μη τσακούνι. Μπράβο. Πίσω του τσίλια. Περίμενε, δεν χάνεις το καλύτερο. Μπράβο, είσαι τρομερός. Εντάξει.